Λοιπόν, για να δούμε πώς πάει το stream και άμα δεν κολλάει το σύμπαν. Για πείτε ρε παιδιά που βλέπετε, κολλάει το πούστη πάλι, άμα κολλάει το πούστη να το ρίξουμε κι άλλο το quality, πόσο να πέσει, δηλαδή πρέπει να μια ποιότητα. Το λιές ακούς, τι να γίνεται. Κάτσε μου. Καθίστε ρε παιδιά να το κάνουμε εδώ τώρα γιατί εντάξει. Εκατόν 140p. Πώς να είναι οι ώρες τους. Αν είναι δυνατόν. Το 40p παιδιά, τι να κάνουμε. Έχουμε τα Megabit και τα βάλαμε στον κόσμο μας από ό,τι φαίνεται. Εκατόν 140p. Για να δούμε ρε. Πλάκα κάνεις. Α, εντάξει ρε. Μην μας λες τέτοια τώρα εδώ. Λοιπόν κυρίες και κύριοι, ξεκινάει το πρώτο stream. Ρέτσι Πουρέι. Ελπίζω όχι το τελευταίο. Και θα παίξουμε το Resident Evil το HD Remake. Το απλό το remake βγήκε το 2002, καλά κρασιά. GameCube. Τώρα εντάξει. On display white με νοιάζει. Controls, αυτό είναι μεγάλη αλλαγή. Θα παίξουμε το alternate εννοείται γιατί πάνω είναι πολύ πιο εύκολο έτσι και δεν χρειάζεται να γυρνάς σαμαούνα το χαρακτήρα. Subtitle zone. Λοιπόν, how do you like your games? Like climbing a mountain, fulfilling but takes a lot of work. Όχι. Good exercise but not too strenuous. Ναι, εντάξει. Θα μην το χέσουμε κιόλας. Εδώ είναι ο Chris. Πολύ old school μοντέλο εδώ. Είναι το 5 πιο sexy. Αλλά μάλλον θα πάρω την Jill. Θα πάρουμε το remake του μοντέλου. Και πάμε να ξεκινήσουμε κάτι παλιό. Αφήνουμε. Άμα είναι δυνατό το game εκεί πέρα. Situated in northwest Raccoon City, where we are searching for the helicopter of our compatriots, Bravo team, who disappeared during the middle of their mission. No, not yet. Bizarre murder cases have recently occurred in Raccoon City. There are outlandish reports of families being attacked by a group of about 10 people. Victims were apparently eaten. The Bravo team was sent in to investigate, but we lost contact. Look, Chris. Bravo team's helicopter was a derelict. Save for the remaining body of Kevin. We continued our search for the other members, and it turned into Ναι, εισαγωγή πάει κομμάτια, αλλά τι να κάνουμε τώρα. Μπορείτε να τη δείτε στο YouTube και να τη σκυπάρω και αυτό γίνεται. Τι να κάνουμε παιδιά, παίζω με μπακατέλα παίζω.
στριμάρω τώρα. Είναι ένα λάπτοπ του κόλλου. Αυτό είναι το μόνο κακό. Τη σύνδεση την έχουμε, το κάνουμε. Αλλά όπως και να έχει, να πρέπει να την αφήσουμε τώρα τη Μισένεκιν για να δει τι έγινε. Όχι ότι είναι και πολύ απρόβλεπτο. Για όσους δεν το έχουν δει. Λέτε να φταίει που ανεβάζω ένα βίντεο 5 GB. Δεν τον ήπια. Μόλις ο άλλος το πιστόλι, σε μένα κολλάει. Chris, this way. Έχει φύγει το ότι έχει πάει κάτι... Damn it! Make for that mansion! Να κάνουμε το νέο. Καλά, εντάξει, εμένα ο ήχος, παιδιά, έχει φύγει Enter the Survival Horror. Αυτό άκουσα. There are only 3 STARS members left now. Captain Wesker, Barry, and myself. We don't know where Chris is. What is this place? Not quite your ordinary house, that's for sure. Hey, Wesker, where's Chris? Jill, no. You don't want to go back out there. But we've got to find... What was that? Είναι καλό το tab. Chris? No. Jill, go and investigate. I'm going with her. Chris and I go back a long way. All right. You two go. I'll secure this area. Stay sharp. Και έχουμε ένα πρόβλημα με το audio sync, το οποίο πρέπει να δούμε τι γίνεται. Αυτό το θέμα. A dining room. Το οποίο σημαίνει ότι θα πρέπει να κάνω μια θυσία, παιδιά. Ας δούμε λίγο αυτό το κομμάτι. Αυτοί πάνε πίσω, μακρύτερο, κάνεις εδώ. Πόσο μακρύ δεν ξέρω. Λοιπόν, εν ολίγης το zoom είναι ότι κάτι... Μην ανησυχείτε, θα τα σκυπάρω όλα αυτά. Αλλά επειδή ήδη τα έχω βάλει στο medium και για το πάνε τα γραφικά, κάτι σαν και θα πάνε στο λόγο. Δυστυχώς, γιατί εντάξει, το λάπτοπ είναι κάποια χρόνια. Party game, content. Αλλά τουλάχιστον αν είναι να βλέπουμε τις σχηματογραφικές σε κανονικό χρόνο. Resident Evil.
αλλά... Λες. Φαίνεται αρχίζω να παίζω indie retro game. Καλό και το Resident, αλλά δεν... Κανονικά θα έπρεπε να μπορώ να το τρέχω. Αλλά δεν ξέρω, εντάξει, τι κάνανε με το port. Εντάξει, ok, είναι HD και τα λοιπά, αλλά... What? Ok. Και συνεχίζουμε από εκεί που ήμασταν. Από το λεπτό καθυστέρηση. Όσο πάει φαίνονται και λίγο πιο τραγικοί οι χαρακτήρες. Τελική θα μπορούμε να το κάνουμε και full retro, να το πάμε PS GameCube. Πάλι άσχημο δεν θα φέρει. I think you'd better take a look at this. What is it? Τι είναι? Blood. Όπα. Jill. Καλά. See if you can find any other clues. I'll be examining this. Let's just hope it's not Chris's. Εντάξει, θα πεθάνουμε τη βαρεμάρα, παιδιά, ήδη σκυπάρετε. Εντάξει, ο ήχος είναι τους κατοφύλλες το ίδιο. Θα ρίσκει, δεν ξέρω κι εγώ τι κατά θα γίνει. Πάντως, εντάξει, δεν το συζητάμε ότι είναι τρελή αναβάθμιση. Και αναμένεται κάποια στιγμή, εδώ αυτό είναι ένα save point για όσοι δεν το ξέρουν. When the two have run each other through, the path to your destiny will open. Επίσης, εντάξει, προφανώς κάθε βοήθεια για το πώς ακούγομαι και πώς φαίνεται είναι προφανώς καλά. Barry. Πες μωρί. Και είναι λίγο awkward αυτό. Όχι από εκεί. It's locked from the other side. Και ένας λόγος που διάλεξα Jill είναι ότι έχει πιο πολύ inventory, έτσι. An emblem of armor is coming. Κάμερες προφανώς στρατηγικά τοποθετημένες για να σε κάνουν να χεστείς. Πόγιο. Αυτό είναι ο χάρτης. Το χάρτης μου δείχνει ότι είναι μια κλειστή πόρτα από εδώ, δηλαδή μαλακίες κάνουμε. Είναι ξέρεις και καλά. An emblem of a sword. An emblem of a sword, an emblem of an armor. Κατά. Εντάξει, εγώ δεν περίμενα πάντως ότι το... Γιατί κανονικά αν το τρέξω μόνο το game δεν πέφτει τόσο πολύ τα frames. Με το καλημέρα. Είμαστε φίλοι.
Πω. Κάτσε τώρα εδώ γιατί... Α, πέθανε. Corpse of your comrade Kenneth. Α, εδώ πέρα έχουμε ένα θεματάκι. Το έχετε καταλάβει, έχουμε ένα θέμα, αλλά... Εντάξει, προφανώς είναι και θέμα της CPU μου αυτή τη στιγμή. Θα έχει παίξει εντελώς. Να προσπαθεί να κάνει και ένα άλλο. Kenneth, is the film that belonged to Kenneth. Οκ, θέλουμε ένα video player. Kenneth μας άφησε χρόνους. Λα. Τι? Ωραία, πούστη, τώρα θα χάσω ενέργεια χωρίς λόγο. Yep. Έμπαινε Γιούτσο. Barry! What is it? Look out! It's a monster! Όχι και monster. Ολόκληρος κύριος. Let me take care of it. Εδώ με το Magnum το βαράκι δεν πεθαίνει. Desert Eagle. What the hell is this thing? I found Kenneth killed by this thing. Let's report this to Wesker. Wesker τώρα... Έστηκε. Οπ, τι έχουμε εδώ? Το έμβλημα. Examine an item. There's an indication. Okay. Κάνουμε examining. There's nothing unusual. Told all around the outer edges. Okay. Τέλος πάντων. Πάμε να βρούμε το κύριο Wesker. Ήταν αυτό. What was that? Wesker! Jill, help me look for him. Let's not leave this hall. Good idea. Μισό λεπτό. Μας και μπορούμε να το βελτιώσουμε λίγο ακόμα περισσότερο και να χειροτερέψουμε τη δικιά σας εμπειρία λίγο ακόμα. Πού να το πας, να το ρίξεις πιο πολύ από τα τέτοια δεν γίνεται κιόλας. Upgrade. Ναι. Και τώρα παιδιά η ποιότητα μπορεί να πάει στον άδει, αλλά ναι. Sorry. Ο Wesker δεν είναι πουθενά. Better finish searching the whole thing. Πας μόνο. Barry,
Any luck, Jill? No, nothing. Τίποτα. What's going on around here? I can't figure it out. Same here. Chris, and now Wesker. There's not much we can do. Αχαχαχ. Το ξέρω. We can search for him separately. I'll investigate the dining room again. Okay, then. I'll try the door on the other side. This mansion is gigantic. We could easily get lost. Let's start from the first floor. Okay. Oh! I almost forgot. It's a lockpick. You'd make better use of it. Hey. Thanks. I may need it. Listen, if something happens, let's meet up in this hall. Got it? Okay. Ας χωριστούμε το κλασικό. Έλα, άντε. Πάντως τα βιντεάκια είναι... κάτσεις. Ράτζι. Δυστυχώς. Για πλάκα το πάτησα το χ. Εγώ νόμιζα δεν είναι. Δεν μ' άρεσε αυτό που άκουσα. Γυρνάς. Τώρα, ας πούμε, αυτό που έλεγα με το χειρισμό πριν, μιλάμε τώρα, έχω το αναλογικό και κατευθείαν ανταποκρίνεται με το χαρακτήρες, δηλαδή άμεσα με την κατεύθυνση που βάζει το αναλογικό. Δεν χρειάζεται να κάνεις αυτό που έκανες παλιά και μετά ευθεία και... Δηλαδή είναι... εντάξει, απίστευτα πιο εύκολο. Πολύ πιο... Καλά, ναι, το λάπτοπ δεν νομίζω να... Το λάπτοπ θα μας αφήσει καιρούς τώρα. Αυτή ήταν η... Τι? Πήγεται έτσι. Α, κατευθείαν να πούμε, δεν είναι... Δεν έχει το game τέτοιο, το λένε. Δεν θα αράξει. Πρέπει να τα... Will you take the dagger? Α, προφανώς ένας από τους λόγους που... escape momentarily. However, you will not be able to escape when the enemy grabs from behind. Whip a defensive. Και αυτά είναι καινούργια mechanics. Τώρα το θέμα είναι ότι έχουν κάνει και κάποιες αλλαγές στο πώς λειτουργεί το στα zombies. Πλέον δεν πεθαίνουν μόνο με σφαίρες. Να, τώρα... Μάντεψε. Δεν μπορώ να δω που θα μου έρθει. Άντε κάνεις. Τι κάνεις μωρέ? Προφανώς πρέπει να το δόξω, αλλά... Καλά, εντάξει. Για τα πανηγύρια... δεν το θυμάμαι καλά το game. Παρόλο που πάω σε κάποια πράγματα και τα λοιπά κατευθείαν δεν το θυμάμαι καλά. Δηλαδή... Αν τελικά μπορέσω να κάνω το walkthrough κανονικά και να μην έχουμε αυτά τα προβλήματα στο stream, πραγματικά θα έχω σημεία που θα κολλάω και δεν θυμάμαι να κάνω. Αγάμψτε. Τώρα από εκεί και πέρα, εντάξει, προφανώς δεν το έχετε παίξει στο remake. Εντάξει. Μπορείς να το έχω. Locked from the other side. Εντάξει, βέβαια, τώρα έχω και το τέτοιο, απλά τώρα τα τσεκάρω πιο πολύ για να δω, ας πούμε, φέρει που είναι έμβλημα. Ζορίζεται. Πανικός.
Oh. Can't make anything out of it. Να τα γραφικά. Όλα είναι κλειδωμένα. Εδώ είναι armor. Locked, an emblem of the sword. Προφανώς και είναι πολύ αυτό. Από εκεί δεν ξέρω που πάει, να πάει να γαμιστεί πάντως δεν πάω. Δεν νομίζω να χρειάζεται ακόμα. Α, και μιλώντας για remake θα βγάλουν και το 0 τώρα, το 2016. Αρχές νομίζω. Δεν ξέρω αν θα είναι πολύ διαφορετικό από το original και αν θα είναι απλά remake. Κανονικό remake δεν θα είναι, αλλά μπορεί να βάλουν κάποια εξτραδάκια, αυτό δεν ξέρω. Και το πιο σημαντικό βέβαια remake που θα κάνει Capcom όταν θα το κάνει θα είναι το οποίο θα το κάνουν από την αρχή. Θα βγει πολύ. Οπ. Ψηλέ τι λέει, καλά. Πες μου τι. Ο λόγος που δεν κάθομαι να σκοτώσω κάθε ζόμπι είναι, εντάξει προφανώς γιατί το ήξερα από άλλα άτομα, είναι ότι τα ζόμπι δεν πεθαίνουν μόνο με φέρες, πρέπει και να τα κάψεις. Και όλα αυτά είναι προφανώς corpse collapse on the floor like it's an instant death. What the hell happened? Η κόρη βλέπετε είναι πολύ ωραία γενικά. Εντάξει τώρα προφανώς έχω τα γραφικά στο. Είναι ο συνδυασμός του encoding του OBS με το πάρα πολύ τα. Δεν μπορώ να το καλύτερα. Μπορώ ίσως να τα ρίξω κι άλλο τα γραφικά. Κάνουμε ίσως. Αλλά καλή αλλαγή. Καθρέφτης. Locked from the other side, okay. Έλα τώρα, μην το πατάς 50 φορές. Λοιπόν, mansion, δεύτερο floor. 100 items in progress. Τώρα αυτό το ζόμπι ας πούμε, καλό θα ήταν να μην ξοδέψω σφαίρες. Από εκεί και πέρα με το τέτοιο, με το μαχαίρι σίγουρα θα φας λεψολέν. Τώρα με κατάλαβες. Αχ! Εδώ μπορώ να πάρω κάνα spear εδώ να γίνει κάνα σκηνικό. Εδώ παίρνω το golden arrow. Είναι και golden και arrow. Δεν μπορείς. Εδώ δυστυχώς θα πρέπει να κάνουμε combine τα herbs. Εντάξει, αυτό είναι γνωστό σε άτομα τα οποία παίζανε τα Resident. Μπορείς να συνδυάσεις τα herbs για να βγάλεις τα αντικείμενα.